Επιστρέψαμε, φίλοι μου, και πάμε τώρα να καλωσορίσουμε τον Παναγιώτη Καριδόπουλο, που είναι ηλεκτρονικός μηχανικός, ασχολείται και με το σέρβις ηλεκτρονικών υπολογιστών για όλα, για smartphone και για βιομηχανικό εξοπλισμό, τα πάντα. Κύριε Καριδόπουλε, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Θυμάμαι την προηγούμενη φορά, είχαμε κάνει μια πρώτη επικοινωνία σε αυτό το μαγικό κόσμο των υπολογιστών και των ηλεκτρονικών, που πολλοί βέβαια από εμάς δεν γνωρίζουμε πολλά, τα χρησιμοποιούμε όμως όλα αυτά. Έτσι. Είναι απαραίτητα. Είναι απαραίτητα. Και το κακό είναι ότι πολλές φορές χαλάνε και σας χρειαζόμαστε βέβαια. Το καλό για εσάς, το κακό για μας, κύριε Καριδόπουλε. Λοιπόν, ξεκινούμε από σήμερα μια σειρά εκπομπών, κάποιες ενότητες, οι οποίες θα λέγαμε ότι είναι πολύ εξειδικευμένης γνώσης, καθώς θα μιλήσουμε για τις τεχνικές εργασίες και θα δείξουμε κιόλας, ουσιαστικά θα εξηγήσετε για το σέρβις των υπολογιστών και φυσικά όλα αυτά μπορεί να τα κατανοήσει, υποθέτω, κάποιος ο οποίος έχει μια εξοικείωση. Ναι, χρειάζεται να έχει μια εξοικείωση για να μπορέσει να καταλάβει πλήρως τι ακριβώς θα δούμε, αλλά είναι κάποια θέματα τα οποία σχεδόν όλοι τα έχουν αντιμετωπίσει. Δηλαδή, πλέον νομίζω όλοι έχουν λάπτοπ ή κινητό ή κάποια συσκευή, κάποια στιγμή θα έχει χαλάσει. Οπότε, τουλάχιστον ένα από αυτά τα θέματα που θα δούμε θα το έχουν αντιμετωπίσει, θα το έχουν πληρώσει για να επισκευαστεί, αλλά ενδεχομένως να μην έχουν καταλάβει πλήρως τι συνέβη, πώς επισκευάστηκε, γιατί δεν επισκευαζόταν ενδεχομένως κάποιες περιπτώσεις. Τώρα θα δούμε πώς γίνεται η τεχνική εργασία σε ένα εξοπλισμένο εργαστήριο. Πώς πρέπει να γίνει δηλαδή σωστά αυτό. Πώς πρέπει να γίνει σωστά. Άρα, αυτός ο οποίος θα παρακολουθήσει τώρα, όποιος παρακολουθήσει τώρα αυτά τα βιντεάκια που θα δείξουμε και την επεξήγηση που θα δώσετε, δεν σημαίνει ότι μπορεί να πάρει μετά να ανοίξει τον υπολογιστή. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο, έτσι. Έτσι, από εδώ ναι. Δεν σημαίνει ότι θα αρχίσει και μπορεί να γίνει ο μικρός τεχνίτης, ο μπομπομάστορας. Όχι, δεν θα μπορεί. Απλώς θα μπορεί, όταν θα χρειαστεί κάποιο τέτοιο είδους σέρβις, θα μπορεί να εκτιμήσει αν η επιχείρηση, το εργαστήριο που διάλεξε για να το επισκευάσει, αν όντως μπορεί να το κάνει. Δηλαδή, αν έχει τα κατάλληλα εργαλεία, ποια είναι η διαδικασία που πρέπει να ακολουθηθεί. Πάρα πολύ ωραία. Άρα θα μπορεί να ελέγξει ουσιαστικά, έτσι. Ναι, θα μπορεί να ξέρει τι. Κύριε Καριδόπουλε, τι χαλάει περισσότερο σε ένα λάπτοπ? Αυτό που συναντάμε εμείς περισσότερο είναι ο επεξεργαστής γραφικών, δηλαδή αυτό που λέμε γενικά η κάρτα γραφικών. Αυτό είναι που χαλάει κατά κανόνα. Εντάξει, υπάρχουν και άλλες βλάβες, σκληροί δίσκοι, μπορεί να πέσει νερό, πληκτρολόγια, δηλαδή έχει διάφορες μικρές βλάβες. Αλλά εκείνο που είναι σχεδιασμένο από την αρχή ότι έχει περιορισμένη διάρκεια ζωής είναι ο επεξεργαστής γραφικών. Οπότε εμείς εκεί έχουμε δώσει μεγάλη βάση στην έρευνά μας, γιατί κάναμε και ερευνητικό έργο πάνω σε αυτό. Γιατί το συγκεκριμένο εξάρτημα είναι μέρος της μητρικής, δηλαδή τώρα στην εικόνα βλέπουμε μια μητρική πλακέτα από ένα αρκετά καινούριο MacBook. Είναι μέρος της μητρικής αυτό το εξάρτημα και το αλλάξεις κατά κανόνα σημαίνει να αλλάξει όλη τη μητρική. Ολόκληρη η μητρική κατά κανόνα κοστίζει όσο είναι η αξία του υπολογιστή, μπορεί και πιο ακριβή να είναι η μητρική. Οπότε εμείς αφιερώσαμε, δηλαδή όλη η ομάδα η επιστημονική που είχαμε εκείνη την περίοδο ασχολήθηκε με το πώς θα μπορούσε ένα μικρό εργαστήριο με περιορισμένο εξοπλισμό, δηλαδή όχι εξοπλισμό βιομηχανικό, με εργαστηριακό εξοπλισμό, να επισκευάσει αυτό το πρόβλημα με ασφαλή τρόπο ώστε να μην ξαναπαρουσιάζεται, να μην ξαναχαλάει. Θα μπορούσε κάτι να κάνει ο ίδιος ο χρήστης για να μην χαλάσει η κάρτα γραφικών? Υπάρχουν κάποια πράγματα που μπορεί να κάνει. Δεν μπορεί να κάνει κάτι για να μην χαλάσει, μπορεί να κάνει κάτι για να αργήσει να χαλάσει. Να καθυστερήσει δηλαδή. Να καθυστερήσει, ναι. Ο παράγοντας είναι η σκόνη κυρίως. Δηλαδή αυτό που συμβαίνει είναι ότι συγκεντρώνεται σκόνη μέσα στους αραγωγούς του υπολογιστή, δεν κυκλοφορεί αρκετά ο αέρας, υπερθερμαίνεται ο υπολογιστής, οπότε επιταχύνεται η βλάβη Αυτό σημαίνει ότι οπωσδήποτε θα χαλάσει κάποια στιγμή η κάρτα γραφικών? Να το πάω έτσι λίγο, να το προχωρήσω λίγο το ερώτημα. Η δικιά μας έρευνα απέδειξε ότι υπάρχουν 13 ξεχωριστοί λόγοι οι οποίοι οδηγούν σε αστοχία των εξαρτημάτων αυτών. BGA λέγονται αυτά τα εξαρτήματα. Οι 10 είναι πιο σπάνιοι, οι 3 είναι πάρα πολύ συνηθισμένοι. Πιθανότητες να χαλάσει στην πενταετία, εφόσον λειτουργεί έτσι, ένα μηχάνημα που χρησιμοποιείται, όχι ένα μηχάνημα που κάθεται, είναι κοντά στο 50%. Οπότε στη δεκαετία είναι ακόμα μεγαλύτερο. Μάλιστα. Οπότε, να ξεκινήσουμε λοιπόν να δούμε το πρώτο βίντεο, έτσι, να δούμε κάποιες εικόνες και να εξηγείτε ταυτόχρονα φυσικά εσείς. Γιατί όπως κατάλαβα οι κάρτες γραφικών είναι ένα σημαντικό εξάρτημα, θα μπορούσε να το πει κάποιος. Είναι από τα κρίσιμα, είναι αυτά που χρειάζονται για να ξεκινήσει να δείχνει ο υπολογιστής. Ωραία. Θα
Να δούμε λοιπόν αυτό το βίντεο για να δούμε ουσιαστικά τι κάνετε μόλις το πάρετε στα χέρια σας, έτσι δεν είναι? Ναι, έχουμε βγάλει τη μητρική εδώ πέρα, δηλαδή δεν δείχνουμε το κομμάτι πώς θα αφαιρεθεί. Την έχουμε βγάλει ήδη τη μητρική. Εδώ τοποθετούμε φλάξ, είναι βοηθητικό κολλήσεων αυτό. Εμείς το παράγουμε. Αυτό ήταν μέρος της έρευνάς μας, δηλαδή τώρα αυτό το εξάρτημα το προετοιμάζουμε για να αφαιρεθεί. Αυτό είναι ο επεξεργαστής γραφικών εκεί πέρα που στοχεύει η σύριγγα. Αυτό είναι που θα πρέπει να αφαιρέσουμε και να αντικαταστήσουμε. Αυτό είναι κολλημένο από κάτω με μια σειρά από μπαλάκια, θα δούμε πιο μετά, τα οποία είναι μέταλλο, το οποίο όταν θα λιώσει οξυδώνεται πολύ γρήγορα, δηλαδή αρχίζει να λιώνεται η σύστασή του. Γι' αυτό χρειαστεί να βρούμε μια λύση ώστε όταν θα λιώσει το μέταλλο αυτό να μην αλλοιώνεται. Οπότε σχεδιάσαμε αυτό το CS Flux που φαίνεται στη σύριγγα, τοποθετούμε με βοήθεια θερμού αέρα, γεμίζει από κάτω το εξάρτημα. Δηλαδή το εξάρτημα τώρα ένας μη εξοικειωμένος χρήστης μπορεί να θεωρήσει ότι είναι ένα με την πλακέτα, δηλαδή βλέπει ένα ενίο πράγμα. Αλλά στην πραγματικότητα είναι ένα ξεχωριστό εξάρτημα εκείνο το τετράγωνο εκεί πέρα, το οποίο έχει από κάτω περιθώριο περίπου μισό χιλιοστό. Φαίνεται ότι υπάρχει ένα μικρό περιθώριο ή υπάρχως θα το έβλεπε κάποιος από την εικόνα, τέλος πάντων? Ναι, αν το παρατηρήσει κάποιος θα δει ότι υπάρχει ένα περιθώριο. Μπορεί να έχει και κόλλα γύρω-γύρω αυτό, η οποία την έχουμε ήδη αφαιρέσει εμείς, αν υπήρχε πριν. Οπότε τώρα το προσθέτουμε το φλάξ. Το φλάξ θα γεμίσει αυτό το βοηθητικό κολλήσιο, θα γεμίσει το κενό κάτω από το εξάρτημα, θα προστατεύσει αυτά τα μπαλάκια με τα οποία στηρίζεται το εξάρτημα πάνω στην πλακέτα. Και όταν θα αφαιρεθεί, δεν θα προκληθεί ζημιά ούτε στην πλακέτα ούτε στο εξάρτημα. Αν και το εξάρτημα δεν μας χρειάζεται, πλέον θα το αντικαταστήσουμε. Τώρα, το μηχάνημα τι κάνει? Το δούμε στο επόμενο. Ναι, θα περάσουμε να δούμε τι ακριβώς κάνει το μηχάνημα. Ναι. Ωραία. Εδώ πέρα τώρα θα πρέπει να μπει σε αυτό εδώ πέρα το μηχάνημα. Το οποίο αυτό είναι πολύ εξειδικευμένο, δηλαδή κάνει μόνο μια συγκεκριμένη δουλειά. Αφαιρεί αυτού του τύπου τα εξαρτήματα. Δεν κάνει κάτι άλλο. Δηλαδή, απλώς είναι σχεδιασμένο για να αφαιρέσει αυτά τα εξαρτήματα. Αλλά αυτά τα εξαρτήματα είναι και τα ίδια πολύ ευαίσθητα, αλλά και δεν είναι και σχεδιασμένα να αφαιρούνται. Και πολύ λεπτοδουλειά. Ούτε χειρουργοί να ήσασταν. Έτσι. Λίγο είστε, κύριε Καριδόπουλε. Εντάξει, όχι ακριβώς χειρουργοί. Θέλει πολύ μεγάλη ακρίβεια. Γιατί οι αποστάσεις που κινούμαστε είναι στο μισό χιλιοστό. Τα εξαρτήματα γύρω από το. Δηλαδή, έχει και άλλα εξαρτήματα γύρω από αυτό το εξάρτημα που θέλουμε να αφαιρέσουμε, τα οποία δεν πρέπει να υπερθερμαθούν κι αυτά, να καταστραφούν. Οπότε το μηχάνημα αυτό στοχεύει ακριβώς στο εξάρτημα που θέλουμε να αφαιρέσουμε. Έχει και λέιζερ που μας δείχνει ακριβώς πού θα σημαδέψει. Ανεβάζει τη θερμοκρασία εκεί που πρέπει με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Δηλαδή, θέλουμε ακριβώς 215 βαθμούς για να αποκολληθεί αυτό το εξάρτημα. Οπότε θα το πάει ακριβώς εκεί. Και μόλις είναι έτοιμο, έχει δηλαδή ρευστοποιηθεί το μέταλλο το οποίο συγκρατεί το εξάρτημα, θα κατεβάσει μια βεντούζα, θα το πιάσει από το κέντρο που έχει ένα περιθώριο, ένα τετράγωνο και θα το αφαιρέσει. Αυτό τώρα θα το δούμε στο βίντεο. Εδώ πέρα διαλέγουμε, αυτός ο υπολογιστής είναι ενσωματωμένος στο μηχάνημα και έχει το πρόγραμμα που θα ακολουθήσει για η θερμοκρασία, δηλαδή πώς να μην θερμανθεί απότομα, να μην στραβώσουν τα μέταλλα. Έχει ένα πρόγραμμα δηλαδή. Σχετικά με τον εξοπλισμό, τι κόστος έχει αυτός ο εξοπλισμός? Για να γίνει επαγγελματική δουλειά θέλει μερικές δεκάδες χιλιάδες ευρώ για να γίνει μια σωστή δουλειά. Τώρα υπάρχουν διάφορα τεχνάσματα, υπάρχουν διάφοροι που παλεύουν χωρίς ουσιαστικά εξοπλισμό, αλλά για να γίνει σωστά έχει μερικές δεκάδες χιλιάδες. Τα εξαρτήματα αυτά BGA που λέτε, πού ακριβώς παρουσιάζουν πρόβλημα? Παρουσιάζουν ακριβώς, βασικά παρουσιάζουν πολλά προβλήματα. Προβληματικά δηλαδή τα βλέπω. Είναι πολύ προβληματικά. Βέβαια είναι πολύ ευέλικτα και πολύ χρήσιμα. Μας εξυπηρετούν σε πάρα πολλές εφαρμογές. Αλλά παρουσιάζουν κάποιες αστοχίες. Ναι, βέβαια κάποιος θα σκεφτεί τώρα που βλέπει γιατί οι κατασκευαστές δεν φροντίζουν να μην είναι τόσο ευαίσθητα, θα πει κάποιος. Γιατί να χαλάνε τόσο πολύ? Για να έχουν δουλειά περισσότερη, γι' αυτό, για να αγοράζουμε καινούρια ή για να ερχόμαστε σε εσάς? Σε εμάς δεν νομίζω ότι δεν τους ενδιαφέρει για μας, σίγουρα. Σίγουρα, γι' αυτό το λέω, ναι. Ναι. Εδώ πέρα βλέπουμε πώς το αφαιρεί, δηλαδή κατέβηκε η βεντούζα, τώρα θα το ξαναδούμε μάλλον. Και το έχει πιάσει το εξάρτημα και το φέρει προς τα πάνω. Νομίζω εδώ πέρα είναι. Είναι ωραίο το πλάνο αυτό. Ναι. Αυτό που δεν ήταν, το διαπιστώσαμε στα πλαίσια δικιάς μας έρευνας, αλλά δεν ήταν δικιά μας δημοσίευση αυτό, ήταν δημοσίευση της NASA, η οποία
κατέληγε στο συμπέρασμα ότι πολλές ενέργειες που γίνονται στα τσιπάκια αυτά αποσκοπούν αφενός στο να στοχίσουν κάποια στιγμή, εδώ πέρα το έχουμε αφαιρέσει και βλέπουμε πώς είναι από κάτω, αφενός στο να στοχίσουν κάποια στιγμή και αφετέρου στο να είναι πολύ δύσκολη η επισκευή τους. Αυτό δεν το συμπέρανε, δηλαδή το γνωρίζαμε εμείς γιατί λόγω εμπειρίας, αλλά το συμπέρανε ερευνητική ομάδα της NASA σε πλακέτες που χρειαζόντουσαν αυτοί. Αυτό ταιριάζει με τη λογική του ότι πρέπει όλα να είναι αναλώσιμα, ώστε να μπορεί να λειτουργεί η οικονομία σε ένα καταναλωτικό περιβάλλον. Αυτό είναι μακροοικονομικό. Ούτως ή άλλως με τους υπολογιστές συμβαίνει αυτό γενικότερα. Δεν μπορεί να λειτουργήσει και η έρευνα αλλιώς. Δηλαδή, των πραγμάτων, αν παίρνουμε ένα υπολογιστή που κρατάμε 15 χρόνια, δεν θα λειτουργήσει η έρευνα για να πάμε κάποιο μπροστά. Για να λειτουργήσει η έρευνα όμως, εμείς δεν έχουμε τα χρήματα να το τροφοδοτήσουμε αυτό το σύστημα. Λοιπόν, το μηχάνημα τώρα αυτό, θα μπορούσαμε να κατασκευάσουμε τέτοιο μηχάνημα στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα έχω ακούσει κάποιους που ενδιαφερθήκαν να κάνουν κάποια τέτοια. Δεν νομίζω ότι προχώρησαν. Στην Αμερική ξέρω κάποιον, είχαμε μια συνεργασία με μια εταιρεία οι οποίοι ξεκίνησαν να κατασκευάσαν ένα μηχάνημα, BGA Workstation το λέγανε, Made in USA. Το κατασκεύασαν, αλλά αυτό που κατασκεύασαν τελικά ήταν κάτι που ήταν πολύ υποδιέστερο από το φθηνότερο κινέζικο μηχάνημα, δηλαδή αυτό πουλούσαν κάποια χιλιάρικα και στην Κίνα το αντίστοιχο κόστιζε 400-500 ευρώ. Το πρόβλημα δηλαδή είναι ότι είναι πολύ δύσκολο να κατασκευάσουμε τέτοιου είδους εξοπλισμό και να πετύχουμε ανταγωνιστικές τιμές και ποιότητα με τους Κινέζους. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν μπορώ να το φανταστώ δηλαδή στο ελληνικό περιβάλλον. Γιατί και μετά είναι και το θέμα της κατανάλωσης. Δηλαδή, ο Κινέζος μπορεί να πουλήσει κυριολεκτικά σε όλο τον κόσμο. Έχει την αγορά της Μαλαισίας, έχει την αγορά της Ταϊλάνδης. Εμείς πού θα πουλήσουμε στη Βουλγαρία? Δηλαδή είναι πολύ περιορισμένη η αγορά που μπορούμε να απευθυνθούμε. Σωστά. Εγώ θέλω να πω στο σημείο αυτό ότι όταν ολοκληρώσουμε αυτή την παρουσίαση, αν κάποιος θέλει να ρωτήσει κάτι σχετικό, εξειδικευμένο, στο 2313252425 απευθείας στον αέρα θα μπορέσει να το ρωτήσει. Και να συνεχίσω και να πω, αυτά για τις κρέμες που χρησιμοποιείτε, τι ακριβώς είναι? Είναι θερμαγώγημες κρέμες. Αυτές τώρα δούμε στο τέλος της διαδικασίας. Δηλαδή τώρα στο βίντεο βλέπουμε, έχουμε αφαιρέσει το εξάρτημα το BGA και τώρα πάμε στη διαδικασία να τοποθετήσουμε να μας το πείτε, να μας το εξηγήσετε λίγο. Και μετά θα μεταβάλουμε τις επόμενες φωτάδια είναι οι κρέμες. Εδώ τώρα βλέπουμε τη διαδικασία να τοποθετήσουμε το καινούριο εξάρτημα. Αυτό που έδειξε το βίντεο πριν ήταν ότι καθαρίσαμε την κόλληση, το καλάι δηλαδή που γνωρίζουν οι ηλεκτρονικοί, από την πλακέτα. Αυτό έγινε με βοήθεια χαλκού, δηλαδή προσπαθούμε να χρησιμοποιούμε αναλώσιμα και εργαλεία όσο γίνεται χαμηλότερο κόστος, έτσι εργαστηριακά. Δεν χρησιμοποιούμε αυτό. Τα ξέρουν όλοι, το καλάι το ξέρω κι εγώ. Δεν είναι κάτι. Ωραία. Εδώ στο μικροσκόπιο ελέγχουμε τα μπαλάκια. Εδώ βλέπουμε τα μπαλάκια που σας ανέφερα πριν. Δηλαδή με αυτά τα μπαλάκια στηρίζεται το εξάρτημα, έτσι είναι από την κάτω του πλευρά. Έτσι στηρίζεται πάνω στην πλακέτα. Και αυτά τα μπαλάκια είναι τα οποία ο κύριος λόγος που αστοχούν αυτά εδώ πέρα τα εξαρτήματα. Δηλαδή το κάθε ένα από αυτά πρέπει να έχει ρευστοποιηθεί τέλεια κατά τη δυσκόλησή του και να μην παρουσιάζει κάποια αντίσταση, κάποιο κενό αέρα, δηλαδή να έχει αέρα στο εσωτερικό του. Είναι πολύ μικρά, έτσι, είναι 0,5 χιλιοστά στο συγκεκριμένο. Αλλά παρόλα αυτά μπορεί να έχουν κάποια τέλεια κατά την κόλληση. Εμείς το ελέγχουμε με το μικροσκόπιο να δούμε ότι δεν λείπει κάποιο, δεν μπορούμε να το δούμε με X-ray. Υπάρχει και ακτίνες Χ που το ελέγχει και στο εσωτερικό του, αλλά πάμε σε άλλη κλίμακα. Δηλαδή, εμείς κινούμαστε στα όρια του εργαστηρίου, όχι της βιομηχανίας. Γι' αυτό τα κάνουμε με αυτόν τον τρόπο. Και αυτό το μπαλάκι είναι που προκαλεί μπορεί και το 95% των βλαβών. Δημιουργεί αυτό που λέμε ψυχρή κόλληση που γνωρίζουν οι παλιοί ηλεκτρονικοί. Και γι' αυτό έχει και διάφορες τεχνικές. Άρα τα μπαλάκια μας κάνουν τη δουλειά. Τα μπαλάκια μας κάνουν. Καταλάβαμε. Από τα μπαλάκια συντηρούμαστε. Ναι. Και τώρα βλέπουμε πώς θα τοποθετεί το μηχάνημα. Δηλαδή έχει ένα σύστημα αυτόματης εστίασης. Κρατάει το πάνω μέρος του μηχανήματος, κρατάει το εξάρτημα. Το κεντράρι με τη βοήθεια κάμερας, αυτό εδώ που βλέπουμε τώρα, που μπαίνει ανάμεσα στην πλακέτα και στο εξάρτημα. Το βλέπουμε στην οθόνη ευθυγραμμισμένο, το βοηθάμε λίγο εμείς να ευθυγραμμιστεί και μετά το κατεβάζει και το αφήνει ακριβώς εκεί που πρέπει. Τι εξειδίκευση. Ναι, είναι πολύ, πολύ εξειδικευμένο γιατί είναι πολύ μικρές οι αποστάσεις, δηλαδή μιλάμε για μισό χιλιοστό. Δεν μπορεί να μπει λίγο στραβά, αν θα μπει θα κολλήσει στραβά
δεν θα κάνουμε τίποτα. Ναι. Έχουμε και μια ερώτηση βέβαια εδώ. Ποια είναι η διαφορά από τηλεθεατή? Θα μπορούσε να πάρετε μετά και στον αέρα. Ποια είναι η διαφορά του rebowling που αναφέρετε και του reflow, ενώ επισκευάζετε το ίδιο πρόβλημα? Εγώ δεν το καταλαβαίνω. Το καταλαβαίνετε εσείς, έτσι? Εγώ απλώς μεταφέρω την ερώτηση. Το καταλαβαίνουμε. Και οι τεχνικοί το καταλαβαίνουν. Το reflow είναι μια βιομηχανική διαδικασία, η οποία το χρησιμοποιούμε στη φάση της παραγωγής. Όταν κολλάμε δηλαδή, τα εξαρτήματα πάνω σε μια πλακέτα, μπαίνει σε ένα θάλαμο reflow, σε ένα φούρνο reflow και αρχίζει. Εδώ βλέπουμε για επεξεργαστή, παρόμοια διαδικασία πάλι. Μπαίνει λοιπόν στο φούρνο reflow και αρχίζει και κολλάνε τα εξαρτήματα πάνω στην πλακέτα. Αν μπορούσαμε να έχουμε τέτοιους θαλάμους, τέτοιους φούρνους δηλαδή, σε ένα εργαστήριο, θα μπορούσαμε να κάνουμε ενδεχομένως ρυφλό το εξάρτημα και να πετύχουμε αρκετά καλά. Όχι πάλι τέλεια αποτελέσματα, αλλά αρκετά καλά. Αλλά οι φούρνοι αυτοί έχουν μήκος 10 μέτρα, έχουν και είναι φυσικό αέριο, δηλαδή πάμε σε άλλες κλίμακες. Τώρα κυκλοφόρησαν κάτι βίντεο στο YouTube με διάφορους τύπους που παίρνουν την πλακέτα, τη βάζουν σε ένα κανονικό φούρνο, τη ζεσταίνουν με θερμοπίστολα, με διάφορα και μετά σου λέει δουλεύει. Μπορεί και να δουλέψει για λίγο. Να τα λέμε αυτά, αλλά αυτά είναι όπως και από τη μια έχεις έναν γιατρό και από την άλλη σου λέει ο άλλος πιάζει με τα χέρια σου, βάλει αυτό το βότανο, ξέρω εγώ, και μετά γίνεσαι καλά. Λίγο χειρότερα. Ναι, μπορεί και να γίνεις συμπτωματικά ή γιατί κάτι μπορεί. Αλλά εσείς λέτε πώς είναι ο τρόπος ενδεδειγμένος, ο σωστός. Ναι, τώρα από εκεί και πέρα, αν εγώ κάνω καμιά αλχημία και ξαφνικά το κάνω ή το πατήσω, το χτυπήσω κάτω και φτιάξει. Εδώ είναι τέτοια στο παράδειγμα. Παλιά θυμάστε στις τηλεοράσεις, χτυπούσαν για να φτιάξουν. Ακριβώς αντίστοιχο θέμα. Δηλαδή, όντως το χτυπούσε και έφτιαχνε, είχε ψυχρή κόλληση, κουνιόταν λίγο, κουμπούσε λίγο καλύτερα και μάλιστα αν έβρισκε το σημείο. Κάθε φορά που το χτυπούσες, κάθε φορά θα έφτιαχνε. Αλλά δεν το έχεις επισκευάσει. Τώρα, δεν φτάσαμε ακόμη στις κρέμες. Δεν φτάσαμε ακόμη. Τώρα βλέπαμε πάλι την ίδια διαδικασία. Απλώς εδώ αντικαθιστούμε έναν επεξεργαστή. Που είναι, δηλαδή, δεν είναι, το μηχάνημα και γενικά τη μέθοδο αυτή δεν μας ενδιαφέρει τι αλλάζουμε. Είτε είναι επεξεργαστής γραφικών, είτε είναι κεντρικός επεξεργαστής του υπολογιστή. Η διαδικασία είναι η ίδια. Το αφαιρούμε με τον ίδιο τρόπο, καθαρίζουμε την κόλληση, προσθέτουμε το φλάξ για να μην εξουδωθούν, να μην δημιουργήσουμε πάλι ψυχρές κολλήσεις. Με αυτή τη διαδικασία. Και είναι έτοιμο. Θα περάσουμε στις κρέμες, διότι καταλαβαίνετε ως γυναίκα ακούω κρέμα. Εντάξει, μου φαίνεται κάτι πιο προσιτό, τουλάχιστον ως έκφραση. Λοιπόν, εδώ είναι η προηγούμενη διαδικασία που βλέπαμε. Έτσι. Εδώ πέρα βλέπουμε τώρα την με τις. Τι κρέμα είναι από τι? Αυτές οι θερμοαγώγημες κρέμες είναι αρκετά γνωστές. Δηλαδή οι τεχνικοί τις γνωρίζουν όλοι πολύ καλά και οι μη τεχνικοί τις γνωρίζουν. Εμείς αυτό που διαπιστώσαμε στη φάση της έρευνας όταν ήμασταν ήταν εντάξει, όντως οι θερμοαγώγημες κρέμες είναι πολύ καλές, έχουν αναπτυχθεί πάρα πολύ και λειτουργούν πάρα πολύ αποτελεσματικά αυτές που υπάρχουν στην αγορά. Όμως πάνω στους επεξεργαστές γραφικών δεν υπήρχε θερμοαγώγημη κρέμα, κατά κανόνα. Υπάρχουν κάποια thermal pad, είναι κάποια pad σιλικόνης θερμοαγώγημης, πάλι θερμοαγώγημα, το οποίο μεταφέρουν θερμοκρασία από το εξάρτημα στο σύστημα ψήξης του υπολογιστή. Αυτά τα pad όμως έχουν πολύ συγκεκριμένο πάχος. Δηλαδή έχουν πάχος, μπορεί να είναι 0,1 χιλιοστό, 0,2 χιλιοστά, πολύ συγκεκριμένο. Όταν το βγάλουμε εμείς, το επισκευάσουμε και πάμε να το ξαναμαζέψουμε, θα πρέπει να βρούμε ένα ακριβώς ίδιο thermal pad να βάλουμε εκεί πέρα. Γιατί το παλιό καταστρέφεται, δηλαδή παίρνει το σχήμα του επεξεργαστή και δεν μπορεί να ξαναχρησιμοποιηθεί το ίδιο. Πρέπει να το αντικαταστήσουμε. Αυτό είναι κάτι αδύνατο. Δεν μπορεί να έχει όλα τα πάχη, ούτε υπάρχουν όλα τα πάχη στην αγορά. Οπότε εκεί πέρα φτιάξαμε εμείς μια παχύρευστη κρέμα, την οποία την τοποθετήσαμε για δικιά μας χρήση, τη φτιάξαμε, γιατί εμείς είχαμε το πρόβλημα. Ήταν πολύ αποτελεσματική. Έτσι. Άρα γίνεται και λίγο χημική και λίγο φαρμακοποιή. Είχαμε μηχανικό υλικό που ήταν από τους καλύτερους στην Αγγλία, ήταν καθηγητής στην Αγγλία, ο Παναγιώτης ο Φρατζής, και αυτός μπόρεσε και γιατί αλλιώς στην ηλεκτρονική δεν έχουμε τη γνώση να κάνουμε τέτοιου είδους πράγματα. Τώρα, πόσο είναι πιθανό να ξαναχαλάσει ο υπολογιστής και τι πρέπει ο χρήστης να προσέχει? Το φτιάξατε εσείς, εντάξει. Ναι, έχει πιθανότητα να ξαναχαλάσει. Εγγύηση δίνετε? Ερχόμαστε σε εσάς, ας πούμε. Μας φτιάχνετε τον υπολογιστή. Αν εγώ μετά από μια εβδομάδα έχω το ίδιο πρόβλημα, τι κάνω? Ναι, μια εβδομάδα φυσικά είναι πολύ γρήγορα. Μην γελάτε. Ναι, όχι, μπορεί να συμβεί. Δεν είναι μηχανήματα. Μπορεί να χαλάσουν. Το δοκιμάζουμε εμείς μια εβδομάδα, το ανοίγουμε για παράδοση και δεν δείχνει πλέον. Έτσι συμβαίνει αυτό το πράγμα. Αλλά κατά κανόνα δεν συμβαίνει. Εμείς δίνουμε 6 μήνες εγγύηση στη φάση της επισκευής. Με τη λογική ότι όταν θα μας το φέρει άλλος και στους 8 μήνες, ας πούμε, θα πρέπει να, δηλαδή, μάλλον θα το καλύψουμε πάλι. Ναι. Δηλαδή, αν δεν έχει υπερβολική σκόνη, αν δεν το έχει ανοίξει, ξέρω εγώ,
να κάνει άρα πράγματα. Άρα αναπτύσσετε και μια σχέση, θα λέγαμε, προσωπική με τους πελάτες, με αυτούς που έρχονται σε εσάς, ώστε από εκεί και πέρα ό,τι έχουν να το φέρουν σε εσάς, ό,τι χαλάει, έτσι δεν είναι? Εμείς έτσι λειτουργούμε, ναι, γι' αυτό έτσι υπάρχει αντίστοιχη διαδικασία, αλλά και για αντικατάσταση για επεξεργαστή λάπτοπ? Ναι, είναι η διαδικασία που είδαμε, αυτό ξέχασα να πω, ότι στη δεύτερη μητρική που είδαμε που αλλάζαμε, ο επεξεργαστής ήταν από λάπτοπ. Δηλαδή, υπάρχει διαφορά μεταξύ επεξεργαστή λάπτοπ και desktop? Ναι, αυτός είναι επεξεργαστής από λάπτοπ. Υπάρχει διαφορά, ναι. Κατά κανόνα οι επεξεργαστές στα λάπτοπ είναι ενσωματωμένοι στη μητρική πλέον, όπως αυτό εδώ πέρα, ενώ στα desktop ακόμα αντικαθίστονται. Οπότε δηλαδή αν καεί ο επεξεργαστής σε ένα desktop, απλά τον αλλάζεις, βάζεις έναν άλλο, ή αν θες να τον αναβαθμίσεις, απλά τον αφαιρείς και βάζεις έναν άλλο. Ναι. Στα λάπτοπ δεν υπάρχει αυτό το πράγμα πλέον. Παλιότερα υπήρχε. Πάμε τώρα και στα smartphones, κυρία Γαριδόπουλε, που μάλλον ενδιαφέρουν επίσης πάρα πολύ κόσμο. Ναι. Εκεί είναι κάτι διαφορετικό, έτσι? Ναι, εδώ πέρα θα δούμε μια απλή διαδικασία. Σε επόμενη φάση θα δούμε και πιο πολύπλοκες. Βλέπουμε το προστατευτικό τζαμάκι. Ακριβώς. Είναι σημαντικό αυτό? Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βέβαια, δεν μας καλύτερα να μην χρησιμοποιεί ο πελάτης μας. Ναι, αλλά όχι, εντάξει, αστείευομαι. Όχι, είναι πολύ σημαντικό. Τουλάχιστον μία φορά θα σου γλιτώσει το κινητό από μία πτώση. Δηλαδή θα σπάσει πρώτα αυτό και δεν θα σπάσει η οθόνη σου, ή οτιδήποτε γρατζουνιά, οποιαδήποτε που θα έμενε μόνιμα στην οθόνη, θα μείνει στο τζαμάκι. Το υγρό που βάζουμε για τις ατέλειες? Εδώ τώρα, εμείς, επειδή γενικά τα ψάχνουμε έτσι λίγο στη λεπτομέρεια όλα, έχουμε βρει και κάποια καινούργια κινητά όπως τα Samsung, όπως αυτό στο βίντεο, η άκρη του δεν είναι τετραγωνισμένη, είναι κυρτή. Οπότε όταν έχετε και κολλάει το τζαμάκι, όταν τοποθετείτε το τζαμάκι από πάνω, στο γύρω-γύρω περιμετρικά, οι τεχνικοί σίγουρα το γνωρίζουν αυτό, αφήνει ίσως το βλέπουμε λίγο εδώ πέρα, αφήνει ένα μικρό άσπρο περίπου μισό χιλιοστό, μια σαν λωρίδα, ένα πλαίσιο σου δημιουργεί. Αυτό τώρα για το χρήστη ο οποίος επέλεξε το εν λόγω κινητό για να το βλέπει, να βλέπει την οθόνη του κινητή, είναι λίγο ενοχλητικό, βλέπει μια γραμμή. Οπότε έχουμε βρει αυτό το υγρό, το οποίο είναι μια πολύ ρευστή σιλικόνη ουσιαστικά, η οποία όμως δεν είναι κόλλα, δηλαδή παραμένει ρευστή, μπορεί να αφαιρεθεί μετά. Μπαίνει με πινελάκι γύρω-γύρω και μέσα σε μερικές ώρες πάει και γεμίζει αυτό το κενό και ουσιαστικά το κάνει αόρατο, δηλαδή το εξαφανίζει αυτή το πλαίσιο που θα δημιουργούνταν κανονικά. Τελικά η λεπτομέρεια μετράει πολύ, κύριε Γαριδόπουλε. Η λεπτομέρεια που ξεχωρίζει. Εγώ θέλω να πω στο σημείο αυτό ότι αν θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι απευθείας στον αέρα, υπάρχει αυτή η γραμμή, το 2313 25 24 25. Επαναλαμβάνω, 2313 25 24 25. Ακόμη και ο κύριος που νωρίτερα τεχνικός υπολογιστών ήταν ο κύριος, όπως βλέπω εδώ, που θέλετε να θέσετε κάποιο ερώτημα. Όπως επίσης μου στέλνουν εδώ μήνυμα τηλεθεατές ότι πώς μπορούν να ξαναδούν όλη αυτή τη διαδικασία. Αυτό το βίντεο, φαντάζομαι, θα μπορέσετε θα το ανεβάσετε κάποια στιγμή. Εμείς θα το ανεβάσουμε στο κανάλι μας στο YouTube. Λογικά και εσείς θα το... Ναι, εννοείται. Γιατί γι' αυτό γίνονται κιόλας αυτά, για να μπορεί κάποιος να επανέλθει και να δει ακριβώς τι γίνεται. Έτσι. Εμείς στο κανάλι μας έχουμε αρκετά βίντεο σχετικά, οπότε μπορούν και για εξειδικευμένα, δηλαδή για συγκεκριμένες μητρικές, να δουν και όλη τη διαδικασία και πώς αφαιρείται κάποια βίντεο, δηλαδή να δουν και άλλα βήματα που δεν μπορούμε να τα δείξουμε τώρα. Ναι. Τώρα είπατε για ψυχρή κόλληση ή ξεκόλλημα στην κάρτα γραφικών. Αυτό τι είναι, να κάνω εγώ μια ερώτηση? Ναι, αυτό είναι το ξεκόλλημα είναι κάτι που ακούγεται γενικά στην αγορά. Δεν αντιστοιχεί στην πραγματικότητα. Το ψυχρή κόλληση, όπως την ξέρουμε ηλεκτρονική, αντιστοιχεί πιο πολύ στο τι συμβαίνει πραγματικά. Ουσιαστικά αφορά ένα από αυτά τα μπαλάκια που είδαμε πριν, βγήκε περισσότερα, για διάφορους λόγους, αλλά κυρίως λόγω της επίδρασης της θερμοκρασίας, έχει αλλοιωθεί όχι η σύστασή του, η σύνδεσή του με το εξάρτημα ή με την πλακέτα, οπότε δεν έχει τόσο καλή επαφή, αρχίζει να δημιουργεί μια αντίσταση δηλαδή μέσα ή μια χωρητικότητα. Και αυτή η αλλίωση επηρεάζει το σήμα πώς περνάει από το τσιπάκι στον υπόλοιπο υπολογιστή και δεν αφήνει να λειτουργήσει σωστά ο υπολογιστής. Αρχίζει βγάζει φάλματα, αρχίζει βγάζει περίεργα πράγματα στην οθόνη, μπερδεύεται δηλαδή, δεν καταλαβαίνει τι συμβαίνει.
και σε επόμενη φάση δεν δείχνει τίποτα. Γενικά, κύριε Καριδόπουλε, για κάποιον, τώρα που φτάνουμε στο τέλος και αν υπάρχει κάποιο ερώτημα, επαναλαμβάνω, 2-3-13-25-24-25. Κύριε Καριδόπουλε, τώρα που φτάνουμε στο τέλος, εάν κάποιος έχει έναν υπολογιστή και δεν έχει ούτε τα χρήματα συνεχώς να αλλάζει και λοιπά, να ακολουθεί τη τεχνολογία και θέλει να τον διατηρήσει για αρκετά χρόνια, μέσω των επισκευών αυτών και με μια σχετική προσοχή από εκείνον, μπορεί να τον διατηρήσει αρκετά χρόνια? Μπορεί, ναι, μπορεί να. Δηλαδή, πλέον οι υπολογιστές, κάποιοι υπολογιστές που ήταν, εντάξει, όχι οι πάρα πολύ φθηνοί, αλλά κάποιοι που ήταν καλοί υπολογιστές πριν 10 χρόνια, σήμερα μπορούν να συνεχίσουν. Τους βλέπουμε δηλαδή, μας έρχονται ακόμα στο εργαστήριο, λειτουργούν κανονικά. Ο χρήστης του μπορεί να κάνει κανονικά όλες τις λειτουργίες που έκανε και πριν. Οπότε ναι, μπορεί. Θέλει προσοχή στο παράγοντα σκόνη, να μην το εκτίσει τον υπολογιστή σε περιβάλλον που έχει πολύ σκόνη και να κάνει μια διαδικασία που τη λέμε συντήρηση, που είναι ουσιαστικά η αντικατάθεση από αυτές τις κρέμες που είδαμε, καθαρισμός από τη σκόνη μέσα, να μην τον εκθέτει σε πολύ ψηλή θερμοκρασία. Για παράδειγμα, μέσα στο αυτοκίνητο το καλοκαίρι μπορεί να πιάσει και 60 βαθμούς θερμοκρασία ο χώρος. Δεν πρέπει να τον αφήσουμε εκεί και σίγουρα δεν μπορούμε να το αφήσουμε αναμένο. Μάλιστα, λοιπόν, εγώ σας ευχαριστώ πολύ για όλες αυτές τις πολύτιμες πληροφορίες. Βεβαίως, προσωπικά θα το φέρω κατευθείαν σε εσάς, δεν πρόκειται να καθίσω να ασχοληθώ παραπάνω, δεν το χτυπήσω, ούτε θα το βάλω στο φούρνο. Όχι, στο φούρνο σίγουρα. Στο φούρνο όχι σίγουρα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Καριδόπουλε, που ήσασταν μαζί μου. Λοιπόν, εμείς, κυρίες και κύριοι, θα πάμε σε διάλειμμα, θα υπάρξει και ένα σύντομο δελτίο ειδήσεων και θα επιστρέψουμε με τον Παναγιώτη Παγώνη, το Ταμείο του Εργατικού Κέντρου Θεσσαλονίκης.